Έχει μια κατοχή μπάλας κοντά στο 65%, όμως εδώ σε αυτή τη φάση, σε ένα γρήγορο φάουλ που εκτελέστηκε από τον Εθνικό, ο Κοζοκνεάν πετάχτηκε στην πλάτη της άμυνας. Δεν πρόλαβαν να επιστρέψουν γρήγορα της Ομόνοιας, με αποτέλεσμα ο Χατζηβασίλης να κάνει την προβολή πρώτου Ρούνιε και να γράψει έτσι το Εθνικός Ομόνια 1-0. Με αυτό το σκορ πάνε οι δύο ομάδες στα αποδυτήρια. Νάκη κάρτα με τα στατιστικά. Να η αλλαγή που μας έλεγε ο Άρης. Ο Μάριος Δημητρίου στην θέση του Ρούνιε. Πάει στόπερο Τζάκσον Μεντί. Δεξιά ο Μάριος Δημητρίου. Ναι, αυτό να το πούμε. Και έχουμε αλλαγή και στα άκρα. Πήγε αριστερά ο Κριστοβάο Ράμος και δεξιά ο Μάριος Δημητρίου. Αυτές είναι οι εσωτερικές αλλαγές, αλλά και η αλλαγή που έχει πρακτικά στην άμυνά της η Ομόνια. Τώρα ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο με τον Εθνικό στη σέντρα. Ένα παιχνίδι προσφορά του καφέ Mr. Brown και της GAP Βασιλόπουλος Group. Πρώτη μπαλιά, πάει μπαλά εκτός, απευθείας. Η Ομόνια καλείται να τρέξει ακόμα περισσότερο τώρα, είναι πίσω στο σκορ για να ξαναμπεί το ταχύτερο δυνατό στο παιχνίδι. Ο Εθνικός θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί πιθανές αντεπιθέσεις του, με την Ομόνια να φέρνει περισσότερο κόσμο στα καρέ του Μπογκαντίνοφ. Και κάτι τέτοιο είναι που θα θελήσουν να εκμεταλλευτούν οι γηπεδούχοι για να απειλήσουν με ένα δεύτερο γκολ και να κάνουν ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα για την Ομόνια. Θυμίζω ότι πέρσι το παιχνίδι μας εδώ στο Ασάκι είχε λήξει με 1-0 υπέρ του Εθνικού με τον γκολ του Ατάντα. Ο Μπεμπέ Σέρινταν προσπάθησε, δεν προλάβει από την κεφαλιά που έκανε εκεί ο Ρουμάνος, ο Ιακώμπ. Ράμος πήρε τελικά μπάλα για τον Λομπιανίτζε. Ρουσιάς πέρασε ωραία τον Πουτζουρί, παίρνει και το φάουλ. Με τον Ασίς, συστάσεις από τον ρέφερι στον Οικονομίδη και τον Κοζοκνεάνου για προηγούμενη φάση. Λοιπόν, Μπεμπέ. Προσπάθησε ο Οικονομίδης. Ράμος, η σέντρα. Οικονομίδης με τη μία. Θα μαζέψει ο Μπογκαντίνοφ. Όλα αυτά στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Περιμένουμε ένα πολύ ενδιαφέρον δεύτερο 45 λεπτό στο Ασάκι, με τα δεδομένα που υπάρχουν στο σκορ, με τον Μπογκαντίνοφ να δίνει συνέχεια με ένα δυνατό βολέ. Ο Οικονομίδης κατεβάζει την μπάλα, ο Ηλία. Παλιά που βγαίνει ωραία για τον Σέρινταν. Τρέχει τώρα η Ομόνια. Μέσα ο Ιρλανδός, αφήνει ο Ασίς. Τώρα το σουτ έξω. Ευκαιρία με τον Νησίφορο Ρουσιά, ο οποίος κάνει το σουτ με το αριστερό από καλή θέση, αλλά στέλνει την μπάλα πολλά μέτρα μακριά από την αιστεία του Μπογκαντίνοφ. Ο ίδιος στην κερκίδα της Ομόνια. Δάτος ο Ρουσιάς σε καλή στιγμή, πρώτη πολύ καλή στιγμή για την Ομόνια στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ και πάλι θα τρέξει ο Σέρινταν. Βλέπετε και τον Ασίς. Αφήνει την μπάλα ο Πορτογάλος. Και έρχεται ο Ρουσιάς να κάνει ένα σουτ το οποίο δεν είναι το καλύτερο δυνατό για να απειλήσει τον Μπογκαντίνοφ. Μεντί. Μπεμπέ. Υποπίεση από τον Τράγκερ. Φάουλ από τον Αυστριακό. Με Λουτσιάνο Μπεμπέ για τον Λομπιανίτζε. Κεφαλιά από τον Έβερτον σε πλάγιο out. Τεχνικός του Εθνικού βλέπει την ομάδα του να προηγείται στο παιχνίδι από το πρώτο ημίχρονο. Αγνωρίζει καλά ότι θα δεχτεί πολύ πίεση σε αυτό το δεύτερο 45 λεπτό. Αναβάνω όμως ο Εθνικός θα προσπαθήσει κυρίως από τα άκρα να γίνει επικίνδυνος σε πιθανές αντεπιθέσεις του, όσο η Ομόνια φέρνει κόσμο κοντά στην εστία των γηπεδούχων. Μπεμπέ. Ράμος. Ασίς.
Δύο παίχτες του Εθνικού πάνω, υπάρχει φάουλ. Φάουλ που κάνει ο Αραμπάλ. Γρήγορα εκτελεσμένο η σέντρα που βγαίνει. Δεν κάνει καλό κοντρόλ ο Μιράντα και θα διώξει τελικά σε πλάγιο out. Από την παλιά που επιχείρησε ο Μάριος Δημητρίου. Αυτό είναι το προηγούμενο φάουλ πάνω στον Νούνο Ασίς. Ο Μπεμπέ, κακό κοντρόλ μέσα στην περιοχή. Ο Πράγκερ, έρχεται ο Οικονομίδης, πήραν του Εθνικού με τον Μάριο Ηλία. Και σε πλάγιο για την Ομόνοια. Ασίς. Φάουλ πάλι από τον Μπρούνο Αραμπάλ. Πάνω στον Πορτογάλο αρχηγό της Ομόνοιας. Οικονομίδης με χώρο. Κάνει το λάθος, δεν μπορεί να βρει τον Δημητρίου. Άμυνα από το Λομπιανίτζε σε πλάγιο. Πρώτου σκόρερ του Εθνικού. Αυτός είναι ο Γιάννης Χατζηβασίλης, ο σκόρερ του Εθνικού στο σημερινό παιχνίδι. Λομπιανίτζε. Η Ομόνοια μπαίνει Άρη Κυριάκου στο ίδιο σκηνικό με την πρεμιέρα, όπου καλείται πλέον για να πάρει τη νίκη να κάνει ανατροπή. Είχε βρεθεί να χανεί από τη Σαλαμίνα με πιο βαρύ σκορ. Μάλιστα 3-1 στο παιχνίδι στο Κασιπί. Τώρα χάνει με 1-0 από τον Εθνικό και για να φύγει με το τρίποντο στο δασάκι θα πρέπει να κάνει πάλι την ολική ανατροπή. Ναι, και καταρχήν να μην έχει τις διακοπές που έχει η ομάδα. Σύμφωνα με τον Κώστα Καϊάφα, σε καμία περίπτωση δεν θέλει να σταματούν οι ποδοσφαιριστές του. Συνεχίζει να τους φράζει να παίζουν με πρώτη πάσα και γρήγορα, προκειμένου να έχει καλύτερες επιθέσεις η Ομόνοια σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Και συνεχώς ακούνε και ατομικά οι ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας τα ονόματά τους από τον προπονητή της ομάδας. Μάλιστα. Ράμος. Βγάζει μια παλιά, προσπάθησε από τον Σκέμπρι, άμυνα από το Ρουμάνο, τον Ιακώβ. Κόντρες, μάχες εκεί, το πλάγιο τελικά για την Ομόνοια. Στο 52. Η Ομόνοια είναι φανερές οι προθέσεις των παιχτών του Κώστα Καϊάφα για να πιέσουν, να κυνηγήσουν μια γρήγορη σοφάριση. Φάουλ πάνω στον Αντρεσκέμπρι. Το Μαλτέζο να τα λέει με τον ρέφερι. Τον αγκάλιασε και ο αντίπαλός του. 7-14 τα κερδισμένα φάουλ μέχρι στιγμή στον αγώνα. Και ο Λουτσιάνο Μπεμπέ έτοιμος. Αυτό είναι το φάουλ νωρίτερα που κάνει ο Μάριος Πουτζουρής. Για να δούμε ένα ακόμα φάουλ από Σιβίο που είχε αρκετές εκτελέσεις φάουλ στο πρώτο μέρος ο Μπεμπέ. Θα προσπαθήσει να κάνει το γλυκό γέμισμα, την γλυκά παλιά μέσα στην περιοχή. Στους πολλούς παίχτες της Ομόνοιας που είναι στα καρέ του Μπογκαντίνοφ. Άπαντες του Εθνικού πίσω. Συστάσεις από το Χρήστο Ηλία. Τώρα εκτελεί ο Μπεμπέ. Κάνει και το γέμισμα. Η κεφαλιά έξω. Κόρνερ από την απόκριση του Μπογκαντίνοφ. Σπουδαία απόκριση από τον Σκοπιανό τεχνικό. Σκοπιανό τερματοφύλακα διορθώνω. Νάτος εδώ ο Μάρτιν Μπογκαντίνοφ. Στο 53. Εδώ η σέντρα κεφαλιά βγήκε από τον Σκέμπρι, αλλά βρήκε και στο δοκάρι για να καταλήξει σε κόρνερ. Τώρα ο Μπεμπέ. Η Ομόνοια που επιμένει, ο Μεντί, Μπογκαντίνοφ με τις γροθιές. Και θέλει να βγει τώρα ο Εθνικός στην αντεπίθεση με προϋποθέσεις με τον Χατζηβασίλη. Πάλι για τον Μάριο Ηλία από πλάγια θέση. Κάνει και το σούτ. Το Παναγί, μεγάλη απόκρουση πάνω στη γραμμή. Απίστευτη ευκαιρία για τον Εθνικό. Ό,τι είπα νωρίτερα ότι ο Εθνικός έχει δύο πολύ γρήγορους ποδοσφαιριστές μπροστά. Τον Μάριο Ηλία και τον Χατζηβασίλη. Και θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτική στην Ομόνοια για την αντεπίθεση. Εδώ παραλίγο να γίνει ζημιά. Ο Εθνικός κάνει κλασική ευκαιρία με τον Παναγί τελικά να αποσοβεί τον κίνδυνο. Αυτή είναι η πρώτη μεγάλη ευκαιρία του Εθνικού στο παιχνίδι. Κοιτάξτε εδώ, στην αντεπίθεση με τον Μάριο Ηλία να κάνει το σούτ από πλάγια θέση, τον Παναγί να κόβει και τον Χατζηβασίλη να μην μπορεί να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Κλασική ευκαιρία για την ομάδα της Άχνας για το 2-0 στο 54. Έφυγαν ταχύτατα οι παίκτες του Εθνικού στην ακάλυπτη άμυνα των Πρασίνων. Και πάλι εδώ πήγε να γίνει το λάθος από τον Δημητρίου. Πράγκερ.
Έχει ανέβει ο ρυθμός του αγώνα σε σχέση με το πρώτο μέρος. Χατζηβασίλης κράτησε μπάλα, πρώτου Μπεμπέ, Everton. Πάλι ο Χατζηβασίλης, πάλι ο Βραζιλιάνος. Θέλει να περάσει από τον Μάριο Δημητρίου. Παίρνει καλύτερη θέση ο αμυντικός της Ομόνοιας. Και κερδίζει και το πλάγιο out έξυπνα από τον Everton. Λοιπόν, πάμε στον Άρη Κυριάκου γιατί θα έχουμε αλλαγή σε λίγο για την Ομόνια. Ναι, προετοιμάζεται winger. Άλκη να παίξει, να αλλάξει επιθετικό λογικά ο κ. Σακαϊάφας. Θα βάλει τον Ζίγκη Μπαντιμπάγκα σε λίγο. Ίσως να βγει ο νησίβορος Ρουσιάς με δεδομένο ότι θέλει κάποιον πιο γρήγορο για να διασπάσει και να διευκολύνει περισσότερο την περιοχή της αντίπαλης άμυνας. Του εθνικού. Λέω τώρα ένα σενάριο, δεν ξέρω αν έχει κάτι άλλο στο μυαλό του, αλλά με βάση αυτά που βλέπουμε νομίζω αυτό φαντάζεται το πιο λογικό. Αλλά το σίγουρο είναι ότι θα μπει ο Ζίγκη Μπαντιμπάγκα μέσα στο παιχνίδι. Λίγος Ρουσιάς, σωστός. Σωστός, ο Ρουσιάς θα βγει. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, το λογικό ήταν χωρίς να ξέρω ποιον θα βγάλει, αλλά φαινόταν ότι προς αυτή την κατεύθυνση αλλαγή θα πήγαινε ο κύριος Καϊάφας και εκεί πάει τελικά για να βγάλει τον Νησίφορο Ρουσιά και να περάσει το παιχνίδι τον Μπαντιμπάγκα. Σε λίγο αυτή η αλλαγή, η δεύτερη για την Ομόνια στο σημερινό παιχνίδι. Έχουμε συμπληρώσει 10 λεπτά στην επανάληψη. Νάτος εδώ, από τα τελευταία μεταγραφικά αποκτήματα της Ομόνιας, ο Μπαντιμπάγκα. Παίρνει την θέση του Νησίφορου Ρουσιά, θα πάει λογικά στο δεξιάκρο της μεσοεπιθετικής γραμμής. Μεντί για τον Μπεμπέ. Σκαφτή παλιά για τον Σέρινταν, κεφαλιά από τον Ιακώμπ. Θέλει να διώξει ακόμα πιο μακριά ο Αραμπάλ. Έρχεται πάλι ο Ρουμάνος ο Ιακώμπ. Συμπατριώτης του Κοζοκνεάνου δεν μπόρεσε να κάνει το κοντρόλ. Αφήνει το πλεονέκτημα ο διαιτητής. Υπάρχει φάουλ από τον Κοζοκνεάνου και κίτρινη κάρτα. Σωστή, διότι φάουλ έκανε ο Ρουμάνος. Νωρίτερα άφησε σωστά ο Χρήστος Ηλία το παιχνίδι να συνεχιστεί και αμέσως μετά ο Κοζοκνεάν είναι αυτός που θα κάνει το δεύτερο συνεχόμενο φάουλ και θα πάρει και την κίτρινη κάρτα. Εδώ και πάλι το πρώτο φάουλ στον Νούνο Ασίς. Στη συνέχεια υπήρχε φάουλ πάνω στον Χριστοβάο Ράμος. Φάουλ που εκτελείται από τον Λουτσιάνο Μπεμπέ. Πάμε σιγά σιγά για να συμπληρώσουμε μία ώρα παιχνιδιού στο Δασάκι. Από το 37 προηγείται ο Εθνικός με 1-0 χάρη στον γκολ του Χατζηβασίλη. Τώρα εκτελεί ο Μπεμπέ. Κεφαλιά. Η μπάλα παίρνει ύψος. Ο Μεντί προσπάθησε. Διώχνει όπως με τον Ιάκωβι του Εθνικού. Και ακόμα πιο μακριά με τον Χάτζαρο. Εκεί που είναι μόνο ο Ράμος. Μπαντιμπάγκα. Πάσα για τον Δημητρίου. Προβολή. Η μπάλα είναι κόρνερ για την Ομόνια που επιμένει. Αυτός είναι ο Μπρούνο Αραμπάλ. Η σέντρα, η κεφαλιά έξω από το Σκέμπρι. Εδώ νομίζω δεν ανησύχησε ιδιαίτερα ο Μπογκαντίνοφ, βλέποντας την μπάλα να περνεί ύψος από την κεφαλιά του Μαλτέζου διεθνή. Άρα από τον Εθνικό προκύπτει κάτι όσον αφορά αλλαγή στο παιχνίδι, με δεδομένο ότι είχαμε την αναγκαστική στο ξεκίνημα ουσιαστικά, στο πρώτο 20 λεπτό του παιχνιδιού. Προς το παρόν κάνουν κάποιοι ποδοσφαιριστές προθέρμανση, όμως δεν υφίσταται για την ώρα άμεση κίνηση αλλαγής. Τι λέει ο Μπορτζετζούρεφ? Αυτό ήταν να πω, με τον Μπορτζετζούρεφ να ζητά περισσότερο χρόνο να κρατούν τις μπάλες στην κατοχή τους οι παίχτες του, προκειμένου να μην αφήνουν την Ομόνια να επιβάλλει τον ρυθμό της και να ασκεί πίεση στην ομάδα της Ζάχνας. Μπαντιμπάγκα. Πράσινοι έχουν εκ νέου την κατοχή της μπάλας. Λομπιανίτζε για τον Οικονομίδη. Αυτός άλλαξε με τον Τζάκσον Μεντί. Κάθετη για το Σκέμπρι.
ανάμεσα σε δύο. Μαλτέζος πήρε το πλεονέκτημα. Μέσα στην περιοχή ο Σκέμπρι. Εδώ δεν υπάρχει κάποιο φάουλ από τον Χάτζαρο. Μεντί για τον Παναγί και αυτός με τη μία στο Λομπιανίτζε. Το σκηνικό που βλέπουμε σε αυτά τα 15 λεπτά της επανάληψης νομίζω ότι θα μας συντροφεύσει σχεδόν σε όλη τη διάρκεια του δεύτερου ημιχρόνου, δηλαδή να πιέζει η Ομόνοια και να παίζει μπάλα κάτω από την μεσαία γραμμή απέναντι στην εστία του Εθνικού και τον Εθνικό να προσπαθεί με αντεπιθέσεις να απειλήσει όπως έκανε στη φάση του 54 όταν βρέθηκε μία ανάσα από το δεύτερο γκολ στην βραδιά. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση με το Σκέμπρι και τον Χάτζαρο. Μεντί, Οικονομίδης, Ράμος. Τώρα βγαίνει σέντα από τον Ράμος στην αγκαλιά του Μποκαντίνου. Τώρα κάνει το βολέο ο Σκοπιανός. Ασίς έκανε το λάθος, πήρε ο Μαριοσιλία, το διορθώνει ο Νούνο Ασίς με δυνάμεις για τον Μπαντιμπαγκά, είναι κοντά ο Δημητρίου. Ωραία κίνηση από τον Μπαντιμπαγκά, τώρα για τον Ασίς δεν κάνει καλό κοντρόλ, δίνει την ευκαιρία στον Έβερτον να διώξει. Χατζηβασίλης με τον Μπαντιμπαγκά, κράτησε ο σκόρερ του Εθνικού με τον Μπαντιμπαγκά να επιμένει, να κρατάει ο Χατζηβασίλης, να περνάει, να προσπαθήσει να περάσει μάλλον τον Λουτσιάνο Μπεμπέ. Ζητάει φάουλ ο Χατζηβασίλης. Μπάλα είναι για την Ομόνοια και τον Οικονομίδη. Σκέμπρι, Σέρινταν. Η σέντρα πολύ δυνατή και άστοχη από τον Ιρλανδό. Στην προσπάθειά του να βγάλει μια καλύτερη παλιά δεν τα καταφέρε ο Κίλιαν Σέρινταν. Και ο Εθνικός έχει κατοχή με τον Έβερτον. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση. Το φάουλ που ζήτησε ο Χατζηβασίλης από τον Λουτσιάνο Μπεμπέ. Πράγκερ, Έβερτον. Η κόντρα στο Δημητρίου, Οικονομίδης, Μπεμπέ, Ράμος για τον Μεντί. Θέλει να περάσει από τον Ρουμάνο τον Κοζοκνιάν. Έχει σφύριξει ο Χρήστος Ηλία, ούτως ή άλλως. Μπεμπέ. Ασίς. Μπαντιμπαγκά. Προσπάθησε να πάρει την κεφαλιά, το πλάγιο που είναι για τον Εθνικό όμως. Να το σωζίκει Μπαντιμπαγκά. Θέλει και αυτό σίγουρα το διάστημά του για να προσαρμοστεί στα δεδομένα της Ομόνοιας, να φτάσει στον επιθυμητό βαθμό ετοιμότητας. Πράγκερ. Σέντρα που βγαίνει με στόχο τον Μάριο Ηλία. Υπάρχει φάουλ του Λομπιανίτζε. Ένα φάουλ λίγο κάτω από τη σέντρα για την ομάδα της Άχνας. Και θα έχουμε και αλλαγή για τον Εθνικό. Άρη με ποιον? Με τον Κότο Παγιές, τον παίκτη που πέρασε και παλιότερα από την Ανόρθωση, το νέο αποκτήμα του Εθνικού Άχνας. Μερικά 24 ώρα είναι στην Κύπρο, έτσι. Ναι, ακριβώς. Θα εισέλθει σε λίγο στον αγωνιστικό χώρο. Να δούμε και ποιος θα είναι ο ποδοσφαιριστής που θα αποχωρήσει. Είναι ο Ρουμάνος, ο Κοζοκνιάν, ο οποίος έχει κίτρινη κάρτα και πιθανότατα μην θέλει να ρισκάρει ο Τζούρεφ μια πιθανή δεύτερη κίτρινη κάρτα, γιατί μπλέχτηκε σε μια-δυο περιπτώσεις με φάουλ ο Κοζοκνιάν. Όπως και να έχει, νάτος εδώ ο Κότο Παγιές, πρώην της Ανόρθωσης πριν από αρκετά χρόνια. Πλέον στον Εθνικό θα πάρει τη θέση του Κοζοκνιάν. Μάριος Ηλία επικίνδυνα, ο Πράγκερ αφήνει, δεν υπάρχει συμπαίκτης του εκεί. Επιμένουν οι του Εθνικού τώρα με τον Χατζηβασίλη. Κάνει λάθος, η παλιά, η πάσα που επιχείρησε. Μάριος Δημητρίου εύκολα για την Ομόνοια. Μπεμπέ. Οικονομίδης. Πέρασε.
Μπεμπέ για τον Ασίς. Κρατάει ο Πορτογάλος, περιμένει βοήθειες. Δεν θα δώσει το Ράμος τελικά. Θα προτιμήσει να πασάρει για τον Γιώργο Οικονομίδη. Και το πλάγιο που είναι για την Ομόνοια. Πάμε τώρα για την αλλαγή. Λοιπόν, εκτός ο Ρουμάνος, ο Κοζοκνεάν, για να μπει στην αναμέτρηση ο Κότο Παγιές. Δεύτερη αλλαγή για τον Μπόρτζε Τζούρεφ στο σημερινό παιχνίδι. Αυτός είναι ο Ρουμάνος. Έξω ο Σεβαστιάν Κοζοκνεάν και μέσα ο Κότο Παγιές. Στην πρώτη του συμμετοχή στο φετινό πρωτάθλημα με τη φανέλα του Εθνικού. Και πριν από μερικά 24 ώρα στην Κύπρο έκανε λίγες προπονήσεις, ελάχιστες με τον Εθνικό, και σήμερα τον ρίχνει στη μάχη ο Μπόρτζε Τζούρεφ, εκτιμώντας προφανώς ότι μπορεί να βοηθήσει στα τελευταία 25 λεπτά του παιχνιδιού. Το σκορ δεν έχει αλλάξει το δασάκι. Δυνατό φάουλ από τον Σέρινταν στον Everton, είναι κάτω ο Βραζιλιάνος. Τον φωνάζει κοντά το διαιτητής, τον Ιρλανδό, και θα του βγάλει και την κίτρινη κάρτα. Δεύτερη απέκτηση της Ομόνοιας. Αυτή εδώ είναι η φάση. Είναι πάλι φάση για καρτά από το φάουλ του Κίλιαν Σέρινταν. Δεύτερη απέκτηση της Ομόνοιας. Έχει δει νωρίτερα ο Νούνο Ασίς, Πράγκερ, Χάτζαρος και Κοζοκνεάν οι κίτρινες κάρτες για την ομάδα της Άχνας. 3 στον αριθμό. Άρη, κάτι έλεγες για αλλαγή? Ναι, ετοιμάζεται ο Γεράσιμος Φυλαχτού από την μεριά των Πρασίνων. Θα βγει και θα μπει πιο στη θέση ποιου? Γιατί ακόμα τώρα να περιμένουμε, ναι. Θα μας πει ο Άρης Κυριάκου. Θα μπει λοιπόν ο Φυλακτού μέσα στο παιχνίδι. Ο Οικονομίδης. Θα βγει ο Γιώργος Οικονομίδης για να περάσει μέσα ο Φυλακτού. Ναι, δεν πιστεύω θα τον περάσει κάπου σε άλλη θέση. Νομίζω θα κάνει κάποια αλλαγή. Λοιπόν, ο Γεράσιμος Φυλακτού σε λίγο στο παιχνίδι αντί του Γιώργου Οικονομίδη. Ένα φάουλ για τον Εθνικό. Τώρα εκτελείται. Με αρκετό φάλτσο ο Παναγί θα μαζέψει. Και τρέχει τώρα η Ομόνοια με τον Δημητρίου. Περιμένει και ο Μπαντιμπαγκά. Κάθετη δεν είναι καλή από τον Μάριο Δημητρίου. Τρέχει ο Μπαντιμπαγκά, θα το διορθώσει πάντως το λάθος του Δημητρίου. Μπεμπέ, ωραία πέρασε ο Λουτσιάνο Μπεμπέ. Θα μπει και μέσα στην περιοχή. Κάνει και το σούτεξ. Πάμε τώρα για την αλλαγή. Για να μπει στο παιχνίδι ο Φυλακτού και να βγει εκτός ο Γιώργος Οικονομίδης. Στην τρίτη και τελευταία αλλαγή της Ομόνοιας. Ολοκληρώνει πριν το 70ο λεπτό της κινήσεως του ο Κώστας Κάιαφας, σε μια προσπάθεια να γυρίσει τα εις βάρος του δεδομένα στον σημερινό αγώνα, τη στιγμή που ο Εθνικός είναι πάντα μπροστά στο σκορ με 1-0 από το 37ο λεπτό. Θέλει να απομακρύνει ο Πουτζουρίς. Ο Ηλία ανάμεσα στον Μεντί και τον Λομπιανίτζε, αυτός έβγαλε άμυνα. Ο Ράμος Φυλακτού που είναι φρέσκο στο παιχνίδι, δευτερόλεπτα πριν πέρασε. Ο Παναγί μακριά. Ασίς, Ράμος, Φυλακτού. Πάλι ο Νούνο Ασίς. Σκέμπρι. Άμυνα. Και φάουλ στη συνέχεια από τον Νούνο Ασίς. Η άμυνα που βγήκε από τον Ραμπάλ είναι κάτω. Ένα φάουλ για την ομάδα της Άχνας. Εδώ είναι η φάση. Το έκανε ο Ασίς πάνω στον Ραμπάλ. Με τον Μπογκαντίνοφ να πηγαίνει για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Και αυτό κάνει. Μεντί μία πρώτη κεφαλιά. Δημητρίου. Τρέχει ο Μπαντιμπαγκά.
Ασίς. Υπάρχει χέρι του Μπαντιμπαγκά στην προσπάθεια του να κοντρολάρει την μπάλα. Κοντά ο ρέφερι. Εκεί είναι. Και ο Εθνικός έχει την ευκαιρία να κερδίσει ένα δεύτερο φάουλ. Αυτή τη φορά κάτω από τη μεσαία γραμμή. Κότο Παγιές κάνει και το σουτ δυνατό. Παναγί εύκολα. Και γρήγορα για το Ράμος. Τρέχει πάλι η Ομόνια. Με τον Σκέμπρη να είναι κοντά και ο φυλακτού. Μπεμπέ η προβολή. Ο Ράμος είναι κάτω στον αγωνιστικό χώρο Μπουτζουρής. Δημητρίου. Φυλακτού. Μπεμπέ. Φυλακτού. Δεν μπορεί να βρει τον Ασίς. Μπάλα πάει στον Λομπιανίτζε. Μπαντιμπαγκά. Δημητρίου. Έχει χώρο για σέντρα. Θα την κάνει την παλιά. Έβερτον. Ψύχρεμα θέλουν να διώξουν οι του Εθνικού με τον Κότο Παγιές. Μεντί με τον Μάριο Ηλία. Μεντί δεν έχει άλλη επιλογή από το να γυρίσει για τον Παναγί. Και αυτός γρήγορα στο φυλακτού. Όσο περνούν τα λεπτά τρέχει και περισσότερο η Ομόνια για να προσπαθήσει να ισοφαρίσει σε πρώτο χρόνο. Ο Εθνικός κρατάει καλά μέχρι στιγμής αυτό το πολύτιμο 1-0 από το πρώτο ημίχρονο. Σκέμπρη θέλει να ξεμπλοκαριστεί ο Μαλτέζος. Δεν κάνει καλή πάσα για τον Μάριο Δημητρίου και αυτός κοντοστάθηκε ενώ περίμενε ο Σκέμπρη ότι θα κάνει μια κίνηση μέσα στην περιοχή. Εν τούτης η πάσα περνάει μακριά από τον Κύπριο αμυντικό. Με τον Μπογκαντίνοφ χωρίς να βιάζεται να δίνει εκ νέου συνέχεια στο παιχνίδι. Τώρα το δυνατό βολέ. Κότο Παγιές. Ωραίο Μεντί. Μπαντιμπαγκά. Πλάγιο είναι για τον Εθνικό. Μεντί για τον Ράμος. Μπεμπέ. Μπαντιμπαγκά. Έψαξε να βρει τον Σκέμπρη. Βγήκε άμυνα από τον Ιάκωβ. Πάντα η κατοχή της μπάλας στα πόδια των παικτών της Ομόνιας. Με τον Ράμος να έχει χώρο για τη σέντρα. Από τον ο Χάτζαρος τώρα, ο Μπουτζουρής είναι. Γρήγορα εκτελεσμένο το φάουλ με τον Ράμος μέσα στην περιοχή. Τον Μπογκαντίνοφ να διώχνει πάλι δύσκολα. Κάνει σπουδαία εμφάνιση απόψε ο Μάρτιν Μπογκαντίνοφ. Ένα ακόμα κόρνερ για την Ομόνια στο 73. Σε μια φάση που εξελίχθηκε γρήγορα λόγω του εκτελέστηκε πολύ γρήγορα το φάουλ που κέρδισε ο Χριστοβάο Ράμος. Μπεμπέ. Μπογκαντίνοφ με τις γροθιές για τον Πράγκερ. Δεν έχει εκεί βοήθειες ο Αυστριακός. Έψαξε να βρει και βρήκε τον Μάριο Ηλία. Ο οποίος δείχνει καλά στοιχεία ο νεαρός. Λοιπόν, στο αμόχωστος έχουμε ανατροπή για την Ανόρθωση, η οποία κερδίζει πλέον τη Νέα Σαλαμίνα. Έχανε νωρίτερα με 1-0, 2-1 Νέα Σαλαμίνα Ανόρθωση. Στα υπόλοιπα παιχνίδια μιλάμε τώρα. Άρης Ερμής 0-1 και τελικό νωρίτερα στο Μακάριο Δόξα ΑΕΚ 0-3. Δεύτερη συνεχόμενη νίκη για την ομάδα της Λάρνακας σε μια δύσκολη έδρα. Πράγκερ θέλει να τρέξει. Πουτζουρής. Ο Εθνικός τώρα μπροστά κοντά στην
περιοχή του Παναγή με τον Χατζηβασίλη. Κλείστηκε στην γωνία εκεί στο κόρνερο επιθετικός του Εθνικού, με αποτέλεσμα να χάσει εύκολα την μπάλα, με τον Μπεμπέ να είναι κατοχός της, να βγάζει μια παλιά γρήγορα για το Σκέμπρι. Η Ομόνοια να θέλει να τρέξει εκ νέου, κρατάει ο Μαλτέζος, περιμένει ο Σέρινταν και ο Μπαντιμπαγκά. Μπάλα θα πάει στο Δημητρίου λίγο πιο δεξιά τώρα για τον Μπαντιμπαγκά. Κοντά του Everton, Μπαντιμπαγκά με την μπάλα θέλει να περάσει να την περάσει κάτω από τα πόδια του Everton, τα καταφέρνει σε πρώτο χρόνο. Άμυνα βγαίνει στη συνέχεια από τον έτερο Βραζιλιάνο, τον Μιράντα. Το πλάγιο με τον Μπαντιμπαγκά, δυνατά εκτελεσμένο μέσα στην περιοχή. Έρχεται ο Φυλακτού, δυνατό αλλά άστοχο σουτ. Είχε κενό εκεί, αρκετά μεγάλο. Ο Γεράσιμος Φυλακτού έκανε με τη μία το σουτ, νάτος εδώ, αλλά η μπάλα θα πάει αρκετά μέτρα μακριά από την αιστεία του Μπογκαντίνοφ. Τελευταίο τέταρτο του παιχνιδιού στο δασάκι, δεν αλλάζει κάτι. Εθνικός, Ομόνοια 1-0 από το γκολ του Χατζηβασίλη στο 37ο λεπτό. Τώρα ο Μπογκαντίνοφ. Μπαντιμπαγκά. Φυλακτού για τον Ασίς. Κεφαλιά από τον Everton. Κοτοπαγιές, πάλι ο Everton. Λομπιανίτζε. Άρη, όσο περνούν τα λεπτά, η Ομόνοια θα πρέπει να νικήσει και το άγχος της, διότι αντιλαμβάνεσαι ότι πάμε προς την αντίστροφη μέτρηση του παιχνιδιού και γκολ δεν έχει έρθει για τους πράσινους ακόμα. Εδώ μια κάθετη από τον Φυλακτού, δεν υπάρχει κάποιος συμπαίκτες του. Κακή εκτίμηση και η μπάλα εκτός. Okay. Ναι, το άγχος και την κούραση θα πρέπει να κούραση είναι ξεπεράσει η Ομόνοια. Απλά η Ομόνοια θα έχει περισσότερο άγχος, με δεδομένο ότι πιέζει, κρατάει μπάλα. Εντάξει, απλά σε κάποιες περιπτώσεις, όπως από τους επιθετικογενείς ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας, φαίνεται και στις λαθασμένες πάσες. Πολλές χαμένες πάσες διαφέρονται σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Και κυρίως από τους ποδοσφαιριστές που συνήθως πηγάζει το επιθετικό κομμάτι της Ομόνοιας, όπως ο Μπεμπέ, ο Ασίς. Νωρίτερα ο Φυλακτού έκανε μια κοντινή πάσα λαθασμένη, που περιμένει περισσότερα από αυτούς ο κ. Καϊάφας. Και το σίγουρο είναι ότι στο δεύτερο ημίχρονο, ναι μεν το ποσοστό κατοχής δεν πρέπει να έχει αλλάξει, θα είναι εκεί κάπου στο 65-35 όπως το πρώτο μέρος, αλλά η Ομόνοια δεν έχει κάνει μεγάλες φάσεις και σαφώς καλύτερες ευκαιρίες στο πρώτο μέρος. Η καλύτερη φάση στο δεύτερο ημίχρονο ήταν στο 47 με τον Ρουσιά, από καλή θέση ένα σουτ μέσα στην περιοχή. Από εκεί και πέρα είχε ο Εθνικός κλασική ευκαιρία στο 54. Η Ομόνοια ψάχνει την καλή φάση για να απειλήσει με τον γκολ της ισοφάρισης. Η ομάδα της Άχνας κρατάει πάρα πολύ καλά μεσοαμυντικά αυτό το, επαναλαμβάνω, πολύτιμο γκολ του Χατζηβασίλη, όπως διαμορφώνεται μέχρι στιγμή στο παιχνίδι. Ο Ασίς πρέπει να πάρει σίγουρα και παίρνει όσο μπορεί πάνω του το παιχνίδι με προσωπικές του ενέργειες για να δυσκολέψει τους παίκτες του Εθνικού. Η παλιά που βγαίνει για τον Μάριο Ηλία. Ζητάει στην άλλη πλευρά ο Παγιές. Κάνει και το σούτ υπό πίεση όμως από τον Τζάκσον Μεντί. Όχι κάτι το ιδιαίτερο. Εύκολα ο Παναγή για τον Δημητρίου. Σέρινταν. Φάουλ από τον Μιράντα πάνω στον Ιρλάνδο. Θυμίζω ότι η Ομόνοια έχει ολοκληρώσει τις μεταγραφές, τις αλλαγές της. Βλέπεις καμιά φορά πάνω στην ταχύτητα που θέλουμε να πούμε κάποια πράγματα, Άρη, θα κάνουμε και τα λάθη μας, έτσι, αυτό είναι δεδομένο. Λοιπόν, εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Έλεγα λοιπόν ότι οι αλλαγές έχουν ολοκληρωθεί για την Ομόνοια. Ο Εθνικός έχει μία ακόμα. Ο Ατάντα είναι δίπλα σου, τον βλέπω εκεί. Να βγάλει ποιον τώρα, μπορεί να βγάλει κάποιον μεσοεπιθετικά, εν πάση περιπτώσει από τη μεσαία γραμμή. Έχουμε τώρα πρόβλημα από την προηγούμενη φάση, είναι κάτω στον αγωνιστικό χώρο ο Μάριος Ηλία και δεν ξέρω αν είναι ταυτόχρονα και η αλλαγή αυτή, αν δεν μπορεί να συνεχίσει ο νεαρός. Θα μπει πάντως το φορείο μέσα, σύμφωνα με την κίνηση και την υπόδειξη του διαιτητή. Για να δούμε αν νεαροί. Πολλές διαμαρτυρίες από τον πάγκο της Ομόνοιας για τις καθυστερήσεις που υφίστανται και από τους ποδοσφαιριστές του Εθνικού.
Εντάξει, και έχουν να κάνουν με τις πτώσεις των ποδοσφαιριστών του Εθνικού. Ναι. Κάποιες καθυστερήσεις και από τον διαιτή Χρήστο Ηλία. Περιμένει να στηθεί κάποτε η μπάλα για να ξεκινήσει ξανά το παιχνίδι. Υπάρχουν, εντάξει, υπάρχει νευρικότητα από τον πάγκο της Ομόνοιας και για όλη την καθυστέρηση είναι φυσικό και φυσιολογικό για να η Ομόνια τρέχει πίσω από το σκορ και χρειάζεται χρόνο. Ο Ατάντα είναι η τρίτη αλλαγή του Εθνικού. Ποιος θα βγει τελικά? Θα βγει ο Μάριος Ηλία. Το νούμερο 35. Ο Μάριος Ηλία, ο οποίος είναι τραυματίας, μεταφέρθηκε εκτός. Λοιπόν, βάζει έναν ακόμα αμυντικό ουσιαστικά. Τώρα δεν ξέρω ποιος θα πάει στην κορυφή της επίθεσης. Δεν ξέρω αν δεν υπάρχει αλήθεια πέρα από τον Χατζηβασίλη για τον Εθνικό. Αλλά πόσο θα μπορέσει ο Εθνικός τώρα να βγάλει επιθέσεις όταν η Ομόνια σε αυτό το τελευταίο πλέον δεκάλεπτο θα τα παίξει όλα για όλα. Έστω και για την ισοφάριση. Η Ομόνια που έχει ένα ακόμα φάουλ με τον Λουτσιάνο Μπεμπέ από τη δεξιά πλευρά. Περιμένουμε να ακούσουμε το σφύριγμα από τον Χρήστο Ηλία. Έβαλε το τείχος εκεί στο σωστό σημείο με τον Κότο Παγιές και τον Πράγκερ. Τώρα εκτελεί ο Μπεμπέ. Κεφαλιά από τον Χάτζαρο. Πάλι ο Μπεμπέ. Νέα σέντρα. Αλλά κεφαλιά προς τα πίσω, περνάει από όλους. Έχω εντύπωση ότι είναι κόρνερ. Όχι, εδώ νομίζω υπάρχει... Έχω εντύπωση ότι από παίκτη του Εθνικού, ναι, θα το δώσει τώρα ο Χρήστος Ηλία. Παίρνει πάνω του τη φάση και κοιτάξτε εδώ το replay. Βλέπετε κεφαλιά από τον Μιράντα. Δεν βγαίνει σε μπάλα. Υπήρχε λάθος υπόδειξη. Γι' αυτό και το ανέφερα. Και όντως είναι κόρνερ, το οποίο πάει να εκτελεστεί αμέσως από τον Ράμος τελικά. Όχι από τον Ασίς, άφησε την μπάλα. Πήρε πάνω του τη φάση ο διαιτητής και έδειξε το κόρνερ για την Ομόνια. Στο 82 τώρα εκτελεί ο Ράμος, πολύ δυνατά. Ο Σέρινταν μέσα στην περιοχή, ευκαιρία το γύρισμα, ένα σουτ δεν βγαίνει. Τώρα η κόντρας, μεγάλη φάση, συνεχίζεται με τον Κότο Παγιές τελικά να παίρνει μπάλα και να προσπαθεί να διώξει μακριά από την περιοχή του Εθνικού. Υπάρχει πλάγιο για την ομάδα της Άθηνας. Σπουδαία στιγμή για την Ομόνια. Θα το δούμε το πρώτο διαθέσιμο replay σε λίγο. Φυλακτού, χαμηλά η παλιά, διώχνει ο Ατάντα. Εδώ το κόρνερ βλέπετε. Ξέρετε, κάνει ωραίο κοντρόλ και το γύρισμα ο Τζάκσον Μεντί το πρώτο σουτ. Το δεύτερο ήταν το Λομπιανίτζε, πάνω στον Ατάντα βρήκε η μπάλα για να διώξουν στη συνέχεια οι του Εθνικού σε σπουδαία φάση για την Ομόνια στο 83. Μπεμπέ θέλει να σκάψει μια παλιά για τον Ασίς. Ατάντα τώρα απομακρύνει. Ο Πράγκερ δεν υπάρχει και συμπαίκτης του. Είναι αυτό που λέμε η μοναξία του τερματοφύλακα σε κάποιες περιπτώσεις. Ήταν μόνος του παντελώς ο Παναγί. Λουτσιάνο Μπεμπέ ψάχνει τον Σέρινταν. Μπογκαντίνοφ θα μαζέψει μπάλα. Γύρισε πίσω στον τερματοφύλακα του Εθνικού. Με τρίτο γκολ του Εντλοβού η ανόρθωση γυρίζει το παιχνίδι 1-3 στο Αμόχωστος. Νέα Σαλαμίνα ανόρθωση, hat-trick του Εντλοβού στο παιχνίδι εκεί. Ράμος, Μπαντιμπαγκά, μπροστά η Ομόνια, θέλει να περάσει ο Μπαντιμπαγκά για τον Ράμος. Κάνει αυτό το γύρισμα, δεν είναι καλό. Ατάντα μακριά. Εξήμιση λεπτά ακόμα συν καθυστερήσει στο δασάκι. Μπαντιμπαγκά. Ασίς. Φυλακτού για τον Ράμος. Τώρα η σέντρα από τον Ράμος. Πάλι κεφαλιά από τον Ιακώμπ. Και αυτός κάνει αρκετή δουλειά. Ο Ρουμάνος στην πίεση που βάζει από όλες τις πλευρές η Ομόνια καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα, για να είμαστε δίκαιοι. Δεν είναι μόνο από το σημείο που δέχτηκε τον γκολ. Ήταν συνεχώς μπροστά στο παιχνίδι, κοντά στα καρέ του Μπογκαντίνοφ η Ομόνια, αλλά
ουσία δεν είχε όσον αφορά την τελική της προσπάθεια. Ασίς, Ράμος στο σκηνικό που επαναλαμβάνεται πολλά και σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο παίζουν από τα αριστερά κυρίως οι φιλοξενούμενοι. Κότο Παϊές έγινε το λάθος, πήρε έξυπνα ο Φυλακτού. Πάλι ο Μπαντιμπαγκά, τρέχει ο Δημητρίου κοντά του για και πλάγιο από τα πόδια του Αραμπάλ. Μπαντιμπαγκά έχει δυνατά χέρια. Τελικά προτίμησε να κάνει μια κοντινή εκτέλεση για τον Φυλακτού. Αλλάζει τώρα κατοχή της μπάλας, είναι για τον εθνικό. Τζούρεφ τι λέει εκεί, Άρη, στους παίκτες του, κάτι έλεγε στον... Περισσότερη ηρεμία, κάτω η μπάλα ο Μπορτσετζούρεφ, θέλουν να κρατήσουν μπάλες. Από το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου αυτό συστήνει ο Μπορτσετζούρεφ, σίγουρες πάσες, κοντινές πάσες από τους παίκτες του, προκειμένου να κρατηθεί η μπάλα και ο χρόνος για τον εθνικό. Μάλιστα. 5 λεπτά ακόμα, Μπεμπέ, Σέρινταν, η κεφαλιά προς τα πίσω για τον Μπαντιμπαγκά. Υπάρχει σφύριγμα, υπόδειξη από την βοηθό, την Αγγέλα Κυριάκου. Η μπάλα είναι για τον εθνικό. Να το Σουζίκι Μπαντιμπαγκά πέρασε στο δεύτερο ημίχρονο στην θέση του Ρουσιά ως δεύτερη αλλαγή στο σημερινό παιχνίδι για τον Κώστα Καϊάφα. Και αυτή είναι η προηγούμενη φάση. Έδειξε χέρι η βοηθός. Λοιπόν, ο Μποκαντίνοφ εκτός περιοχής για αυτό το φάουλ. Λομπιανίτζε πρώτη κεφαλιά, Φυλακτού. Πάλι ο Τσαλομπιανίτζε. Κατοχή στα επίπεδα του πρώτου ημιχρόνου, στο 66% για την Ομόνοια, 34% για τον εθνικό. Διαμαρτύρονται για φάουλ πάνω στον σκέμπρι της Ομόνοιας. Κοντά ο διαιτής λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Να δούμε replay. Μπεμπέ. Κρατάει μπάλα ο Λουτσιάνο Μπεμπέ. Τώρα για τον Ασίς. Ασίς, το σουτ κάπου κόντραρη μπάλα. Έρχεται το Φυλακτού, δεν κάνει το καλύτερο κοντρόλ. Δημητρίου, η Ομόνοια που επιμένει. Είναι κόρνερ είναι. Προηγούμενη φάση με τον Σκέμπρι. Υπάρχει μια επαφή με τον Χάτζαρο. Από το replay νομίζω είναι εκτός περιοχής, δεν μπορώ να... Είναι το replay, η κάμερα σε δύο σημείο που δεν φαίνεται αν είναι εκτός ή εντός περιοχής. Το χέρι του Χάτζαρο ήταν στον ώμο του Σκέμπρι. Προφανώς ο Χρήστος Ηλία εκτιμά ότι δεν είναι φάση για να σφυρίξει φάουλ. Αυτή που έγινε ένα λεπτό νωρίτερα και διαμαρτυρήθηκαν οι της Ομόνοιας. Άρη θα μας ενημερώσει σε λίγο για τον επιπλέον χρόνο. Χατζηβασίλης, τα πόδια του Μάριου Δημητρίου εκτός επλάγιο. Εθνικός φλερτάρει μια πολύ μεγάλη νίκη σε αυτή τη δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος. Αν παραμείνει αυτό το 1-0 όπως διαμορφώθηκε από το 37 του αγώνα με τον Χατζηβασίλη. Θα χάσει ο σκόρερ του εθνικού από το Λομπιανίτζε, Ράμος. Ναι, πάλι πίσω όλοι του εθνικού σε διπλή ζώνη άμυνας. Σκαφτή παλιά από τον Ασίς, ο Σέρινταν προσπάθησε, δεν μπόρεσε να πάρει την κεφαλιά, ο Μπογκαντίνοφ. Και υπάρχει και offside. Μάρτιν Μπογκαντίνοφ από τους πρωταγωνιστές, με δεδομένο ότι είχε 2-3 σπουδαίες αποκρούσεις σήμερα που κράτησαν ανέπαφη την εστία του. Εθνικός με κατοχή μπάλα στον Πουτζουρί, στον Πράγκερ, πάλι για τον Μάριο Πουτζουρί. Κοντά ο Πράγκερ.
Έκοψε ο Μπεμπέ για τον Ασίς. Τρία λεπτά οι καθυστερήσεις. Ένα τρίλεπτο το οποίο θα ξεκινήσει αντίστροφα σε πολύ λίγο. Πάντως είχαμε αρκετές μικροδιακοπές αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Το τρίλεπτο των καθυστερήσεων θα μετρήσει αντίστροφα σε πολύ λίγο. Δημητρίου πέρασε ωραία μέσα στην περιοχή. Τώρα βγαίνει σέντρα. Ασίς. Με πάντα δύο παίκτες κοντά του. Ράμος. Μέσα στην περιοχή ο Ράμος. Βγαίνει η προβολή από τον Χάτζαρο. Ασίς. Ένα σούτι κόντρα. Πάνω σε αντίπαλο. Ζητούν χέρι. Από ό,τι καταλαβαίνω, Άρη, υπάρχουν διαμαρτυρίες στον πάγκο της Ομόνοιας για το χρόνο των καθυστερήσεων, έτσι. Πολλές διαμαρτυρίες και από τον πάγκο και από τους φίλους της Ομόνοιας. Λοιπόν, υπάρχουν διαμαρτυρίες από την Ομόνια για το τρίλεπτο των καθυστερήσεων. Παραλαμβάνω, υπήρχαν αρκετές διακοπές στο δεύτερο ημίχρονο, μικροδιακοπές και όχι μόνο. Εν πάση περιπτώσει, ο διαιτητής αυτό έκρινε. Ασίς. Σκέμπρι το 1-2, δεν βγαίνει μπάλα. Έδιωξε ο Χάτζαρος πρώτου Ράμος αλλά και του Νούνου Ασίς. Ένα λεπτό ήδη στις καθυστερήσεις έχει συμπληρωθεί. Αυτό το replay δεν μπορώ να έχω άποψη. Αν υπήρχε κάποια αν υπήρχε παράβαση μέσα στην περιοχή. Λομπιανίτζε, Σέρινταν, έρχεται ο Ασίς, ευκαιρία, διώχνουν τελευταία στιγμή με τον Μιράντα οι γηπεδούχοι. Ο Ασίς εδώ βρέθηκε μία ανάσα από την ισοφάριση. Διώχνει ο Μιράντα, ποιος πρόλαβε τον Μπογκαντίνοφ. 1,5 λεπτό ακόμα σε ένα δραματικό φινάλε στο δασάκι. Παραμένει το 1-0 για τον Εθνικό. Κεφαλιά του Ατάντα, Χατζηβασίλης. Ο Φυλακτού, δεν υπάρχει κάποιος συμπαίκτης εκεί, κάνει το λάθος και βγαίνουν τώρα με τον Κότο Παγιές οι γηπεδούχοι στο προσκήνιο. Είναι και ο Χατζηβασίλης στην άλλη πλευρά. Κότο Παγιές, πέρασε το Λομπιανίτζ, άνοιξε περισσότερο την μπάλα, μπερδεύτηκε με τον Ατάντα, κράτησε ο Παγιές. Ατάντα, τώρα ο Ράμος. 1 λεπτό ακόμα. Μπεμπέ. Μπαντιμπαγκά. Ίστατη προσπάθεια για την Ομόνια να σώσει το βαθμό της ισοπαλίας πλέον, όπως είναι τα δεδομένα στο παιχνίδι. Η σέντρα του Μπαντιμπαγκά. Κεφαλιά ο Μπογκαντίνοφ. Ο Ασίς τώρα διώχνει Ατάντα. Απίστευτη απόκρουση από τον Μάρτιν Μπογκαντίνοφ. Στο 93 του αγώνα σώζει τον Εθνικό από την σχεδόν βέβαιη ισοφάριση. Τεράστια απόκρουση. Αυτός είναι ο MVP του αγώνα. Ανεξάρτητα αν τον γκολ έχει έρθει από τον Χατζηβασίλη, τα εύσημα πάνε στον Μπογκαντίνοφ που κάνει μια μεγάλη εμφάνιση σήμερα για να σταματήσει την Ομόνια από την επίτευξη ενός γκολ αυτού της ισοφάρισης στο 93. Νέα σέντρα, τώρα Μπογκαντίνοφ. Έχει συμπληρώνεται σε δευτερόλεπτα το τρίλεπτο των καθυστερήσεων. Δεν θα αργήσει να σφυρίξει ο Χρήστος Ηλία. Εδώ και πάλι κοιτάξτε την προηγούμενη πολύ μεγάλη φάση της Ομόνιας, η σέντρα του Μπαντιμπαγκά. Η κεφαλιά του Σκέμπρι και ο Μπογκαντίνοφ. Τέλος, ο Εθνικός παίρνει τεράστια νίκη. 1-0 απέναντι στην Ομόνια σε αυτή τη δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος. Επαναλαμβάνεται το περσινό σκηνικό όταν με τον Ατάντα η ομάδα της Άχνας είχε κερδίσει με 1-0 την Ομόνια. Έτσι και σήμερα έχουμε το ίδιο σκορ στο δασάκι σε ένα παιχνίδι όπου η Ομόνια έπαιζε συνεχώς κοντά στα καρέ τον Εθνικό σχεδόν καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα, αλλά δεν είχε τον παίκτη εκείνο που θα της δώσει, που θα της χάριζε τουλάχιστον ένα γκολ για να ξαναμπεί στο παιχνίδι.